Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας φτιάξω μία συνταγή που έρχεται από τη Γαλλία. Δεν είναι τόσο δύσκολη και λέγεται Kiss Lorraine. Λοιπόν, η πρώτη μας κίνηση ουσιαστικά είναι να φτιάξουμε το ζυμάρι, τη ζύμη μπριζέ. Η ζύμη μπριζέ είναι μια ζύμη που χρησιμοποιείται σε πάρα πολλές εφαρμογές, στη ζαχαροπλαστική αλλά και στη μαγειρική. Μπορεί να γίνει στο χέρι, αλλά εγώ θα προτιμήσω να την κάνω στο μίξερ. Βάζουμε τα υλικά. Το πρώτο υλικό που θα βάλουμε είναι το αλεύρι. Το δεύτερο υλικό είναι το βούτυρο, το οποίο το έχουμε κόψει σε κομμάτια, λίγο αλάτι και 2 αυγά. Και λειτουργούμε το μίξερ σε μέτρια προς χαμηλή ταχύτητα. Όπως είπα και πριν, δεν θέλει πάρα πολύ χτύπημα. Η μορφή του είναι περίπου αυτή και θέλει, όπως όλες οι ζύμες, λίγο ακόμα δούλεμα με το χέρι. Παίρνουμε μπροστινό μέρος, το τραβάμε πίσω, πιέζουμε, γυρνάμε, οπότε σχηματίζουμε μια ωραία μπάλα και την ξεκουράζουμε. Ξεκούραση σημαίνει ότι θα την τυλίξουμε με μια μεμβράνη και θα την αφήσουμε για λίγο στο ψυγείο, περίπου 10 με 15 λεπτά. Πάμε να δούμε τη γέμιση από την τάρτα, την Kiss Lorraine. Προθερμαίνουμε το τηγάνι σε μέτρια φωτιά και σοτάρουμε με λίγο ελαιόλαδο, ξεκινώντας με τα πράσα. Προσθέτουμε λίγο πιπέρι και ανακατεύουμε. Θα τα σοτάρουμε τόσο όσο ώστε να καραμελώσουν. Μόλις δούμε λοιπόν ότι έχουν λίγο μαλακώσει, τα βάζουμε σε ένα μπολ. Στο ίδιο τηγάνι προσθέτουμε λίγο ακόμα λάδι και σοτάρουμε τα κρεμμύδια. Τα κρεμμύδια είναι λίγο πιο σκληρά από τα πράσα, άρα θέλουν και περισσότερο ψήσιμο. Για να είμαστε σίγουροι ότι τα κρεμμύδια έχουν ψηθεί, μπορούμε να προσθέσουμε λίγο νερό μέσα. Η Kiss Lorraine είναι γενικότερα μια τάρτα. Μπορούμε να τη συναντήσουμε με πάρα πολλούς τύπους απογεμίσεις. Μπορούμε να βάλουμε λαχανικά ή κάποιο αλαντικό ή να την κάνουμε εντελώς vegetarian ή απλά μόνο με τυριά. Στη δική μου version έχουμε βάλει πράσα, έχουμε βάλει κρεμμύδια, θα βάλουμε σπανάκι και σύγκλινο αντί για μπέικον. Βάζουμε λίγο ακόμα ελαιόλαδο, λίγο αλάτι και σπανάκι. Το σπανάκι μετά από λίγα δευτερόλεπτα, ειδικά το baby που έχουμε χρησιμοποιήσει σε αυτή τη συνταγή, θα είναι έτοιμο. Αυτό όμως που θέλουμε είναι να μην έχει πάρα πολύ νερό, δηλαδή την υγρασία του. Γι' αυτό το λόγο θα το βάλουμε μέσα σε ένα μπολ με ένα σουρωτήρι, λίγο να στραγγίξει. Και το τελευταίο υλικό που έχει μείνει για το σοτάρισμα είναι το σύγκλινο. Όταν το σύγκλινο έχει σοταριστεί αρκετά και έχει καραμελώσει, τότε μπορούμε να πάρουμε όλα τα υλικά από το μπολ, να τα ρίξουμε μαζί με αυτό να τα αφήσουμε να σοταριστούν όλα μαζί για 1 λεπτό για να ανακατευτούν και να πάρουν όλα τη γεύση από το σοταρισμένο σύγκλινο.
ανακατεύουμε καλά τα υλικά μέσα στο μπολ ώστε να πάνε παντού και πολύ σημαντικό είναι να τα αφήσουμε να έρθουν σε θερμοκρασία δωματίου. Μέχρι να κρυώσουν τα υλικά, πάμε λοιπόν να δούμε και το μείγμα για την κρέμα. Λοιπόν, σπάσαμε τα αυγά, τα έχουμε μέσα στο μπολ. Η επόμενη μας κίνηση είναι να βάλουμε λίγο αλάτι, λίγο πιπέρι, το γάλα, και την κρέμα γάλακτος. Χτυπάμε πολύ καλά, να ομογενοποιήσουμε το μείγμα. Και τέλος βάζουμε το τυρί. Σε αυτήν την περίπτωση έχω διαλέξει να βάλω μια πολύ ωραία γραβιέρα. Εννοείται ότι μπορούμε να βάλουμε ό,τι τυρί θέλουμε, αλλά εμένα μου αρέσει πολύ η γραβιέρα. Τώρα φτάσαμε στο δύσκολο βήμα, το οποίο είναι να ανοίξουμε τη ζύμη, τη ζύμη μπριζέ. Ζύμη λοιπόν ξεκούραστη. Αλεύρι για το άνοιγμα και ένας πλάστης που φυσικά θα μας βοηθήσει να ανοίξουμε το ζυμάρι. Ανοίγουμε. Τυλίγουμε και παίρνουμε μία φόρμα, η οποία αν είναι αντικολλητική δεν θα έχουμε θέμα. Αν δεν είναι αντικολλητική μπορούμε να περάσουμε με λίγο λάδι ή με λίγο βούτυρο γύρω-γύρω. Επίσης μπορούμε να βάλουμε και μία λαδόκολλα αφού την κόψουμε περιμετρικά. Σε αυτήν την περίπτωση όμως πάω κανονικά να τοποθετήσω το ζυμάρι. Αφού λοιπόν το έχουμε τοποθετήσει κατά αυτόν τον τρόπο, πολύ προσεκτικά το κολλάμε στα τυχώματα. Κάτι το οποίο πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ όταν κάνουμε μια ζύμη μπριζέ είναι να την έχουμε τραβήξει ώστε να πάει πάνω στα τυχώματα και να την έχουμε ασφαλίσει. Αυτό μετά το ψήσιμο εμείς θα το αφαιρέσουμε. Αλλά εάν δεν το κάνουμε, υπάρχει περίπτωση στο ψήσιμο να μαζέψει και να μας αλλάξει το σχήμα της. Το επόμενο βήμα είναι να βάλουμε μία λαδόκολλα μέσα στη ζύμη, διότι τη ζύμη θα την ψήσουμε ξεχωριστά. Αν τη βάλουμε μαζί με την κρέμα, υπάρχει κίνδυνος η ζύμη να παραμείνει ομή. Τοποθετούμε λοιπόν μία λαδόκολλα στο κέντρο, κατά αυτόν τον τρόπο, και μέσα στη φόρμα βάζουμε φασόλια ή κάποιο άλλο όσπριο, εν πάση περιπτώσει κάτι που να έχει βάρος και να μπορέσει να κρατήσει το ζυμάρι χωρίς να φουσκώσει. Πάμε λοιπόν να ψήσουμε τη βάση μας. Βγάλαμε τη φόρμα από το φούρνο. Πολύ προσεκτικά βγάζουμε την λαδόκολλα μαζί με τα φασόλια και την τοποθετούμε σε ένα μπολ. Η επόμενη μας κίνηση είναι να βάλουμε τη γέμιση. Αφού λοιπόν έχουμε ήδη τοποθετήσει μέσα την κρέμα μαζί με τα υλικά και έχουμε κόψει το περίσσιο ζυμάρι, πάμε να ψήσουμε στους 160 βαθμούς. Είναι έτοιμη, είναι τέλεια. Βέβαια, καλό θα είναι αφού ψηθεί να την αφήσετε για λίγο να κρυώσει, να έρθει σε θερμοκρασία περιβάλλοντος και μετά να την κόψετε. Γιατί όσο είναι ζεστή, ενδεχομένως να μην σας βγει ένα καλό κομμάτι. Βέβαια, εγώ δεν έχω πολύ υπομονή και θα την ανοίξω τώρα. Kiss Lorraine. Η γεύση θα σας κερδίσει. Καλή συνέχεια και θα σας δω στο επόμενο βίντεο.